Πάμε να φτιάξουμε πεντανόστιμη πρωτεϊνική πίτσα με τορτίγια. Σε ένα πιάτο σπάμε 2 αυγά. Ρίχνουμε μέσα ένα γιαούρτι. Αλάτι. Πιπέρι. 2 φέτες γαλοπούλα. 20 γραμμάρια κασέρι light. Θα ανακατεύουμε πολύ καλά. Παίρνουμε μια τορτίγια. Τη διπλώνουμε. Την κόβουμε μικρά κομματάκια και τα ρίχνουμε μέσα. Και ξαναανακατεύουμε. Και όπως είναι το ρίχνουμε στη βαδόκολα. Και περίπου λεπτά στους 185 βαθμούς. Τελευταία πινελιά. Τηγανή. Κέτσαπ.